Πύλη 7. Ακούει κανείς? Όλοι ξέρουμε την Αθήνα του φωτός. Την πόλη που δεν κοιμάται ποτέ, με την Ακρόπολη να στέκει φύλακας πάνω από τα κεφάλια μας. Αλλά πόσοι από μας ξέρουμε την Αθήνα του σκοταδιού? Για δεκαετίες ψίθυροι κυκλοφορούσαν στις γειτονιές. Ιστορίες για ένα δίκτυο στόων που διασχίζει την πόλη απ' άκρη σ' άκρη. Λένε για το Αδριάνιο που κάποτε έφερνε νερό από την Πάρνηθα, για κρυφά στρατιωτικά καταφύγια κάτω από τον Λυκαβητό, έτοιμα για τον ψυχρό πόλεμο, και για μια θηρίδα 7, μια πύλη που δεν έπρεπε ποτέ να ανοιχτεί. Οι περισσότεροι τα θεωρούσαν παραμύθια, μέχρι που η πόλη άρχισε να σκάβει βαθιά. Όταν το μετρό έφτασε κοντά στους στήλους του Ολυμπίου Διός, το τρυπάνι χτύπησε το απόλυτο κενό. Η πίεση έπεσε στο μηδέν. Μία ανάσα αρχαίας υγρασίας ανέβηκε στην επιφάνεια. Οι εργασίες σταμάτησαν αμέσως. Και τότε ένας πολιτικός μηχανικός αποφάσισε να κατέβει. Αυτός είναι ο Μάνος. Και αυτό είναι το βίντεο που μου έστειλε. Δεν είναι μια απλή εξερεύνηση. Είναι μια βουτιά στην ξεχασμένη μνήμη της Αθήνας. Εκεί που η ιστορία συναντά τον δρόμο. Υπάρχει μια Αθήνα που δεν την είδε ποτέ ο ήλιος. Μια πόλη βουβή θαμμένη κάτω από την άσφαλτο. Λένε πως όταν έσκαβαν το μετρό, το τρυπάνι βρήκε το απόλυτο κενό. Εκεί που οι χάρτες σταματούν, το μυστήριο αρχίζει. Στον τοίχο της Στοάς βρήκαμε κάτι που δεν έπρεπε να υπάρχει. Μια σφραγισμένη στρατιωτική πόρτα από το 50 και δίπλα μια προειδοποίηση γραμμένη με φρέσκια κυμολία. Μην την ανοίξεις, ακόμα αναπνέει. Με μία όθηση ο χρόνος γύρισε πίσω. Ένας θάλαμος επιχειρήσεων παγωμένος στο 1967. Κίτρινες γραμμές στους τοίχους, παλιά σύρματη και ένας χάρτης με κόκκινους κύκλους πάνω από το Σύνταγμα. Τι προετοίμαζαν εδώ κάτω? Στο ημερολόγιο η τελευταία καταχώρηση έγραφε: ο επισκέπτης περιμένει στο βάθος. Και δίπλα ένα ορυχάλκινο κλειδί με τον αριθμό 7. Τότε ήταν που ο ασύρματος ζεστάθηκε και μια φωνή δόνησε τους τοίχους. Αναφέρατε στάθμη υδάτων στην πύλη 7. Η Αθήνα στεγνώνει. Δεν υπήρχε επιστροφή. Η πύλη 7 άνοιξε. Μια αίθουσα γεμάτη οπτικές ίνες που μετέφεραν τις αναμνήσεις της πόλης. Και στο κέντρο, ο φύλακας. Κάποιος πρέπει να μείνει, μου είπε. Κάποιος πρέπει να προσέχει τη ροή. Τράβηξα τον μοχλό. Η πύλη σφραγίστηκε. Η Αθήνα μπορεί να κοιμηθεί ήσυχη απόψε. Γιατί τώρα εγώ είμαι ο επισκέπτης. Εγώ είμαι η μνήμη των υπογείων. Ο μοχλός κατέβηκε. Ο ήχος του μετάλλου που κλείδωσε ήταν ο τελευταίος ήχος που άκουσα ως ελεύθερος άνθρωπος. Τώρα το νερό δεν είναι πια απλά νερό. Είναι πληροφορία. Κάθε σταγόνα που κυλάει στα αρχαία τυχώματα του Αδριάνιου, κάθε δόνηση από το μετρό που περνάει από πάνω μας, κάθε ανάσα της πόλης, την αισθάνομαι στο δέρμα μου. Ο φύλακας δεν πέθανε. Απλά άλλαξε πρόσωπο. Η Αθήνα χρειάζεται κάποιον να κρατάει τις ισορροπίες ανάμεσα στο φως της επιφάνειας και το σκοτάδι των θεμελίων της. Κάποιον που θα προσέχει τις θηρίδες όταν όλοι οι άλλοι θα έχουν ξεχάσει την ύπαρξή τους. Απόψε η πόλη θα κοιμηθεί ήσυχη.
Αλλά αν ποτέ περπατήσετε αργά το βράδυ στους δρόμους της πλάκας και ακούσετε έναν ασύρματο να εκπέμπει παράσιτα κάτω από τα πόδια σας, μην σταματήσετε. Συνεχίστε να περπατάτε, γιατί τώρα εγώ είμαι αυτός που ακούει. Κάντε like και subscribe για περισσότερα μυστήρια. Μέχρι την επόμενη φορά, μείνετε ασφαλείς.